κάναμε, να σηκωθούμε τώρα? Όχι, κάτω. Είσαστε πεθαμένες. Εντάξει, Αργύρι μου. Ό,τι πεις εσύ, ό,τι πεις. Είσαστε πεθαμένες. Είσαστε πεθαμένες. Μπράβο, Αργυράκο μου. Φάε, μανάρι μου κι εγώ. Άμα φας, θα πάμε μετά να ξαναπαίξουμε πόλεμο, έτσι. Τίποτε λιγότερο κουραστικό από πόλεμο δεν μπορούμε να παίξουμε. Σκάκι, ας πούμε. Σιγά ρε, Όλγα, να παίξουμε και μπριτζ. Φάε, αγάπη μου, κι εγώ θα σου πω ένα παραμυθάκι. Το Λύκο και τα 7 κατσικάκια. Δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει? Και τι σ' αρέσει? Ο Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν. Θα σου πω το Σούπερμαν, λοιπόν. Ήταν μια φορά και έναν καιρό ένας κύριος που τον λέγαν Σούπερμαν και είχε ένα παιδάκι που το λέγαν Αργύρι. Και το πνίξε. Και το πήγε βόλτα στο δάσος. Άι, Μαρή, τι δουλειά έχει ο Σούπερμαν στο δάσος? Καλά. Βγήκε λοιπόν ο κύριος Σούπερμαν μια βόλτα στην πόλη και βρήκε ένα παιδάκι που το λέγαν Αργύρι. Το οποίο και στραγγάλισε. Σταμάτα ρε, Όλγα, κι εσύ. Λοιπόν... Τρώμε! Έτσι και έτσι. Αλήθεια, Ρερίνη, τι σου είπε η κυρία Κοραλία Μαυροπούλου στο τηλέφωνο? Αχ, ναι, το ξέχασα γιατί είμαστε και σε εμπόλεμη κατάσταση. Δεν μας ήθελε τίποτα σπουδαίο να μας καλέσει στο σπίτι στο Πήλιο το άλλο Σαββατοκύριακο. Και εσύ αρνήθηκες? Δεν της το ξέκοψα ακριβώς, αλλά προς το όχι του το πήγα γιατί μας κάλεσε με την Μπεμπέκα. Θα είναι και η Μπεμπέκα, δεν θέλω ούτε εγώ τότε. Γιατί, καλέ? Δεν θυμάσαι την άλλη φορά πήγαμε στο Πήλιο τι έκανε? Καταρχήν μας επέβαλε όριο ταχύτητας 30